Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Football Academies. Στη σημερινή εκπομπή μας θα φιλοξενήσουμε τον νέο υπεύθυνο ανάπτυξης προγραμμάτων στα κλιμάκια grassroots αλλά και στα τμήματα παιδών της Ακαδημίας του Απόλλωνα, τον Πανίκο τον Κίμωνος. Καλημέρα κύριε Κίμωνος και σας ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλημέρα σας και εγώ ευχαριστώ που ασχολείστε με τις ακαδημίες και δίνετε έτσι έναν όμορφο τόνο για τα παιδιά και εμάς τους προπονητές και υπευθύνους. Επιστροφή στον Απόλλωνα μετά από περίπου 10 χρόνια. Ποια είναι τα συναισθήματά σας και οι πρώτες σας εντυπώσεις από τα νέα σας καθήκοντα? Επιστροφή στον Απόλλωνα, η τελευταία φορά που ήμουν στον Απόλλωνα ήταν μέχρι το 2011, από το 1999. Οπότε έχει περίπου 13 χρόνια. Έκανα έτσι ένα διάλειμμα, να το πούμε, ήμουν στις Ακαδημίες του Ολυμπιακού Πειραιώς και μετά για 6 χρόνια στις Ακαδημίες της ΑΕΛ. Επέστρεψα τώρα ξανά στον Απόλλωνα. Σίγουρα είμαι χαρούμενος που επέστρεψα στον Απόλλωνα, στον οποίο μεγάλωσα και ως ποδοσφαιριστής στις Ακαδημίες του. Σίγουρα είμαι πολύ ευχαριστημένος. Βρήκα έναν πολύ όμορφο κλίμα εκεί με τον φίλο, τον Πάμπο, τον Πίτσα και τα άλλα τα παιδιά και είμαι σίγουρος ότι θα κάνουμε έναν πολύ αξιόλογο έργο. Από όσα έχετε δει μέχρι τώρα στις Ακαδημίες, είστε ικανοποιημένος? Πιστεύετε ότι χρειάζεται να γίνουν αλλαγές ή να μπουν νέες ιδέες? Πώς είναι οι πρώτες σας εντυπώσεις? Κοιτάξτε, αν έλεγα ότι είμαι ευχαριστημένος, θα ήμουν ψεύτης. Με βάση αυτά που βλέπω εδώ τόσα χρόνια, χρειάζονται να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Και τι εννοώ? Να ξεκινήσουμε με τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Πρέπει να βελτιώσουμε τις εγκαταστάσεις και δεν μιλώ μόνο για τον Απόλλωνα, μιλώ για όλες τις ακαδημίες. Όλες οι ακαδημίες πρέπει να έχουν το δικό τους αθλητικό κέντρο. Όλες οι ακαδημίες πρέπει να έχουν προπονητές οι οποίοι θα επιμορφώνονται. Όλες οι ακαδημίες πρέπει να δώσουν έμφαση στο αθλητικό υλικό. Θα πρέπει να δούμε τον Κύπριο ποδοσφαιριστή περισσότερο, να δούμε τι χρειάζεται για να φτάσει τους ξένους. Χρειάζεται περισσότερος χρόνος στο γυμναστήριο, χρειάζεται περισσότερος χρόνος στο γήπεδο, μήπως χρειάζεται περισσότερος χρόνος σε personal training έτσι ώστε να βελτιώσει τις αδυναμίες του. Οπότε όλα αυτά που λέω σίγουρα πρέπει να τα δούμε και εμείς ως υπεύθυνοι αν θέλουμε να βελτιώσουμε τα παιδιά, τους Κύπριους ποδοσφαιριστές που έχουμε και να μπορούν στο μέλλον να παίξουν στην πρώτη κατηγορία και σε ψηλό επίπεδο. Κάποια από αυτά που είπατε τα έχω σημειώσει για να τα συζητήσουμε σε λίγο. Πριν πάμε όμως σε αυτό, ο Απόλλωνας διατηρεί έναν αρκετά μεγάλο αριθμό παιδιών στις ακαδημίες και σίγουρα ο στόχος είναι πολλά από αυτά να καταφέρουν να φτάσουν, να εξελιχθούν και να φτάσουν στην πρώτη ομάδα. Είναι ένας από τους λόγους που οδήγησαν στην πρόσληψή σας? Η αλήθεια είναι ότι ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Θεωρώ ότι έχω αρκετή εμπειρία τόσα χρόνια στο ποδόσφαιρο και στις ακαδημίες. Έχω περίπου 24 χρόνια. Θεωρώ ότι μαζί με το υφιστάμενο προσωπικό, τον Πάμπον Πίτσαν και τα άλλα τα παιδιά που είναι εκεί, κάνουμε ένα καλό team για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Και ποιοι είναι οι στόχοι μας? Είναι σίγουρα να δημιουργήσουμε όλες τις ευκαιρίες και να δώσουμε όλα τα απαραίτητα εφόδια στους Κύπριους που έχουμε εκεί, για να μπορέσουν να παίξουν στην πρώτη κατηγορία. Αυτός είναι ο απότερος στόχος. Τώρα, για να το πετύχουμε αυτό, σίγουρα πρέπει να γίνουν πολλά. Έτσι, και δεν μπορείς να χτίσεις μέσα σε 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Είναι μια μακροχρόνια προσπάθεια και, να είμαι ειλικρινής, έχουμε ήδη βάλει το στόχο, το όραμα, αν θέλετε, της επόμενης πενταετίας, που είναι η Ακαδημία του Απόλλωνα να γίνει φυτόριο, να μπορεί να βγάλει παίχτες, να μπορεί να τραβήξει ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι elite, δηλαδή να γίνει μια ακαδημία η οποία θα είναι μια από τις επιλογές των ποδοσφαιριστών, αλλά των ποιοτικών ποδοσφαιριστών. Να θέλουν να έρθουν στην Ακαδημία του Απόλλωνα. Να γεμίσει ο Απόλλωνας με παίχτες στις εθνικές ομάδες. Δηλαδή
στις κλήσεις των προπονητών των εθνικών ομάδων να έχει πολλούς παίχτες της Ακαδημίας του Απόλλωνα. Και όπως είπα και πριν, απότερος στόχος είναι σιγά σιγά να έχουμε παίχτες οι οποίοι θα παίζουν στην πρώτη κατηγορία. Γιατί με τα λύπης βλέπουμε ότι αν εξαιρέσουμε τον Χάμπο, τον Χαράλαμπο Κυριάκου, δεν βλέπω κάποιον άλλον παίχτη αυτή τη στιγμή να παίζει στην πρώτη ομάδα. Κύριε Κίμωνος, επειδή όπως είπατε και εσείς και επειδή παρακολουθώ την εξέλιξή σας ως προπονητής όλα αυτά τα χρόνια στις ακαδημίες, θέλω να κάνω μια τοποθέτηση και να μας πείτε αν συμφωνείτε με αυτή. Εγώ πιστεύω ότι στα grassroots και στα παιδικά πρωταθλήματα οι βαθμολογίες και οι τίτλοι δεν παίζουν κανένα ρόλο. Θεωρώ ότι η επιτυχία ενός προπονητή είναι στους παίχτες που θα βγάλει από τη δουλειά που κάνει και όχι από κάποια τρόπαια και μετάλλια που θα κρέμονται σε μια τροπαιοθήκη στο σπίτι και θα σκονίζονται κιόλας. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό. Έχεις απόλυτο δίκαιο. Αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει από την Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου. Γιατί με τον τρόπο που γίνονται κάποια πρωταθλήματα δεν μας βοηθά στο να κάνουμε αυτό που λες. Που σίγουρα έχεις απόλυτο δίκαιο ότι στόχος δεν είναι ούτε η νίκη, ούτε το μετάλλιο, ούτε το κύπελλο. Όμως στα πρωταθλήματα της ανώτατης κατηγορίας, όπως ξέρετε όλοι, υπάρχει η διαβάθμιση. Άρα αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλες οι ομάδες προσπαθούν να πάρουν βαθμούς και αυτόν έχει ως επακόλουθο να μην παίζουν πάντα αυτοί οι παίχτες που πρέπει να παίζουν. Δηλαδή ένας παίχτης ο οποίος είναι λίγο αδυνατούλης αλλά είναι ταλέντο, δεν θα τον βάλει ο προπονητής, θα βάλει έναν πιο γεροδεμένο ο οποίος θα τον εξυπηρετήσει τη συγκεκριμένη μέρα. Αλλά αυτός ο γεροδεμένος μπορεί να μην έχει πρόπτικη, ενώ ο άλλος έχει πρόπτικη. Άρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε από την Κυπριακή Ομοσπονδία να αλλάξει λίγο τον τρόπο που διεξάγονται τα πρωταθλήματα. Από εκεί και πέρα και εμείς ως προπονητές και υπεύθυνοι, αλλά και οι γονείς, να βάλω και τους γονείς μέσα σε αυτό, πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν παίζει ρόλο αν κερδίσει η ομάδα του παιδιού μας ή αν χάσει η ομάδα του παιδιού μας. Το σημαντικό είναι να περάσει καλά, να μάθει κάποια πράγματα και από εκεί και πέρα αν κερδίσει ή αν χάσει δεν έχει καμία διαφορά. Στην Κύπρο δυστυχώς υπάρχει μια νοοτροπία, να βάλω και τον εαυτό μου μέσα γιατί δεν θέλω πραγματικά να προσβάλλω κανένα, όμως υπάρχει η νοοτροπία ότι εάν κερδίσω είμαι καλός προπονητής, εάν χάσω δεν είμαι καλός προπονητής. Και αν ο προπονητής του γιού μου κερδίζει, είναι πολύ καλός προπονητής. Αν όμως χάνει, δεν είναι καλός προπονητής. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί αν ο προπονητής κάνει ανάπτυξη και χάνει, μπράβο του. Αν όμως δεν κάνει ανάπτυξη και κερδίζει, είναι πρόβλημα. Δυστυχώς όμως δεν το βλέπουμε όπως πρέπει να το βλέπουμε. Ναι, και να αναφέρω εδώ ότι βρέθηκα με έναν προπονητή πολύ πρόσφατα, το οποίος μου είπε ότι έχει έναν αριθμό τίτλων αρκετά μεγάλο σε αναπτυξιακά επίπεδα, αλλά όταν τον ρώτησα ποιους παίκτες από αυτούς που έχεις βγάλει παίζουν στην πρώτη ομάδα, δεν είχε να μου απαντήσει και γι' αυτό το αναφέρω αυτό το κομμάτι. Ναι, είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Δεν σημαίνει ότι αν ένας προπονητής έπιασε κάποιους τίτλους ότι μπορεί να μην είναι καλός. Μπορεί να είναι καλός. Όμως σίγουρα χρειάζονται και κάποια άλλα πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν στο να βγάλουμε παίχτη. Μπορεί να μην είναι μόνο ευθύνη του προπονητή. Μπορεί να είναι και ευθύνη του σωματείου. Έχει το σωματείο τις απαραίτητες συνθήκες. Έχει το σωματείο τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Τι προσφέρει το κάθε σωματείο στον προπονητή για να τον βοηθήσει να βγάλει κάποιους παίκτες. Και όταν ένας παίκτης στα 16 του, στα 16,5-17 είναι ταλέντο, του δίνουμε τις ευκαιρίες. Ή επειδή μας ενδιαφέρουν τα πρωταθλήματα, μιλώ για την πρώτη ομάδα τώρα, ή να μην πάμε διαβάθμιση, βάζουμε μόνο ξένους που νιώθουμε ότι είναι πιο έτοιμοι και πιο καλοί τη συγκεκριμένη στιγμή. Είναι πολλά τα θέματα και δυστυχώς δεν ξέρω κατά πόσον υπάρχουν λύσεις στο παρόν στάδιο. Πρέπει να αλλάξουν πολλά. Αυτό είναι δεδομένο. Σίγουρα, και ακόμα ένα κομμάτι που θεωρώ ότι έρχεται και σας δυσκολεύει τη δουλειά είναι το γεγονός ότι τα παιδιά αυτά που προπονείτε βλέπουν τις πρώτες ομάδες ότι δεν υπάρχουν Κύπροι ποδοσφαιριστές, άρα
υποσυνείδητα τουλάχιστον, αν όχι στην επιφάνεια, σκέφτονται ότι δεν υπάρχει μέλλον αφού δεν παίζουν οι Κύπροι. Γιατί να ζοριστώ εγώ και να δουλέψω όπως μου λέει ο προπονητής μου, αφού έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να παίξω. Εντάξει, κοιτάξτε, οι παίχτες, ξέρετε, οι μικροί, όλοι έχουν όνειρα. Και σκέφτονται ότι μια μέρα θα θέλανε και αυτοί να παίξουν στην πρώτη κατηγορία, να παίξουν στο ΑΜ, να τους χειροκροτά ο κόσμος κλπ. Οι γονείς, οι οποίοι είναι πιο όριμοι, σίγουρα ξέρουν τις δυσκολίες, ξέρουν ότι πολύ σπάνια βγαίνει ένας παίχτης Κύπριος ο οποίος θα παίξει σε ψηλών επίπεδων και θα μπορεί να ζήσει από αυτό το πράγμα. Οπότε, αν βλέπουμε όλους τους μικρούς τώρα, μετά ή πριν την προπόνηση, να πηγαίνουν τα φροντιστήρια τους, έτσι ώστε πάνω απ' όλα να είναι πρώτα καλοί μαθητές και μετά καλοί ποδοσφαιριστές. Οι μικροί έχουν όνειρα. Ξέρουν ότι είναι δύσκολο, αλλά δεν το έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους. Αυτό το βλέπω και από το δικό μου το γιο, που είναι, ακόμα δεν έχει κλείσει 14 και έχει όνειρα να γίνει ποδοσφαιριστής. Ξέρει ότι είναι πολύ δύσκολο, αλλά είναι εκεί και το προσπαθεί. Τώρα, αν θα το πετύχει ή όχι, θα φανεί στο μέλλον. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να ξέρουμε ότι πάνω απ' όλα είναι το σχολείο. Τα παιδιά πρέπει να είναι έτοιμα, να έχουν ένα δίπλωμα, ένα πτυχίο και αν τα καταφέρουν και στο ποδόσφαιρο, καλώς. Πάντως συμφωνούμε, κύριε Κίμωνος, ότι ταλέντο στην Κύπρο από Κύπρια παιδιά δικά μας υπάρχει. Άρα το θέμα είναι να καταφέρουμε να το αξιοποιήσουμε. Υπάρχει και σε σχέση με τον πληθυσμό που έχουμε, μπορώ να πω ότι είμαστε πολύ ψηλά. Αν το πάρουμε επί ποσοστού, υπάρχει και θεωρώ ότι υπάρχουν και πολύ καλοί προπονητές οι οποίοι βοηθούν αυτά τα παιδιά, όμως δεν αρκεί αυτό. Γιατί η αλήθεια, όποτε πάω στο εξωτερικό, τα τελευταία 2 μου ταξίδια ήταν το ένα στις εγκαταστάσεις της Φιωρεντίνα και το άλλο στην Κροατία, στην Δυναμό Ζάκρεπ. Όταν πάω, πραγματικά απογοητεύομαι. Δηλαδή, βλέπω τι έχουν αυτοί και συγκρίνω με το τι έχουμε εμείς και πραγματικά είναι μεγάλη απογοήτευση. Το να πηγαίνεις στην Δυναμό Ζάκρεπ και να βλέπεις 10 γήπεδα το ένα δίπλα στο άλλο, το να βλέπεις ένα τεράστιο κλειστό γυμναστήριο στο οποίο μπορούν να κάνουν και προπόνηση όταν βρέχει, το να βλέπεις εστιατόρια, το να βλέπεις ένα σωρό εγκαταστάσεις για τα παιδιά, γυμναστήρια, κολυμβητήρια και μετά τα συγκρίνεις με αυτά που έχεις εσύ, λες τώρα πολεμώ μόνος μου. Και η Δυναμό Ζάκρεπ είναι μια ομάδα η οποία, για παράδειγμα, πέρσι έχει πουλήσει τόσους παίχτες που πήραν 140 περίπου εκατομμύρια, τα οποία κάποια από αυτά τα έδωσε στην πρώτη ομάδα και άφηκε και κάποια εκατομμύρια τα οποία επανεπένδυσε στην Ακαδημία. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι λίγο απογοητευτικό για μας. Ή βλέπεις, για παράδειγμα, μια ομάδα, λέω ένα παράδειγμα, τη U14 της Δυναμό, η οποία έχει 7 άτομα προσωπικό. Έχει προπονητή, έχει 2 βοηθούς, γυμναστή, προπονητή τερματοφυλάκων, φυσιοθεραπευτή, γιατρών, ο τεχνικός διευθυντής. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε τις διαφορές που έχουμε. Σιγά σιγά πρέπει και εμείς να αναπτύξουμε κάποια πράγματα. Εγώ από την πλευρά μου πάω στο εξωτερικό, βλέπω και έρχομαι πίσω και προσπαθώ. Σίγουρα δεν θα φτάσουμε ποτέ σε τέτοιον επίπεδο, αλλά τουλάχιστον να κοντέψουμε στο επίπεδο άλλων χωρών. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον Κύπριο ποδοσφαιριστή. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να μιλάμε με τις ώρες, κύριε Κίμωνος, αλλά δυστυχώς κάπου εδώ θα πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο τόσο στην προσωπική σας ζωή, αλλά και στην επαγγελματική και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ και που ασχολείστε με τις ακαδημίες. Πραγματικά σας συγχαίρω και καλή συνέχεια να έχετε όλοι. Να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, ας δούμε και τα δεδομένα του πρωταθλήματος κάτω των 19, τα αποτελέσματα της 18ης αγωνιστικής στη βαθμολογία, αλλά και την επόμενη αγωνιστική, την 19η. Βλέπουμε εδώ τα αποτελέσματα, η 18η αγωνιστική, όπου είχε την Καρμιώτισσα να επικρατεί του Άρη με 2-1, Εθνικός και Ένωση Νέου Παλαιμνίου ισόπαλες με 2-2, Ολυμπιακός Απόλλωνας 1-3, ΑΕΛ Ανόρθωση 2-2, Πάφος Ομόνια 29 Μαΐου 4-0, Ομόνια ΑΠΟΕΛ 0-1 και ΑΕΚ Αγία Νάπα 1-0. Η βαθμολογία, η Πάφος είναι στην κορυφή με 49 βαθμούς, ακολουθεί το ΑΠΟΕΛ με 37, Ανόρθωση έχει 35, Ομόνια 33, η ΑΕΚ 31, 27 ο Απόλλωνας, 26 η ΑΕΛ, 22 ο Άρης και η Ομόνια 29 Μαΐου,
Στους 19 η Καρμιώτισσα, 18 ο Εθνικός, 17 η Αγία Νάπα, 10 η Ένωση Νέου Παραλιμνίου και στους 6 είναι ο Ολυμπιακός Λευκωσίας. Πάμε και στην επόμενη αγωνιστική, η 19η, 24 Φεβρουαρίου, τα περισσότερα παιχνίδια, έχουμε και ένα στις 25. Έχουμε Άρη Ολυμπιακό στις 10.30, τα υπόλοιπα στις 3, ΑΠΟΕΛ ΑΕΚ, Εθνικός Πάφος, Απόλλωνας Ομόνια, Ανόρθωση Ομόνια 29 Μαΐου και Ένωση Νέου Παραλιμνίου Καρμιώτισσα και το παιχνίδι στις 25 Φεβρουαρίου, Αγία Νάπα ΑΕΛ στις 3 η ώρα. Αυτά είχαμε λοιπόν για σήμερα, αγαπητοί τηλεθεατές, από εμένα τον Αντώνη Κατσαρό και όλους όσους εργαστήκαμε για να βγει αυτή η εκπομπή, το Football Academies. Σας ευχόμαστε να έχετε μια όμορφη μέρα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.